Τα AirPods της Apple τον τελευταίο 1,5 χρόνο έχουν γίνει ίσως τα πιο δημοφιλή πλήρως ασύρματα ακουστικά του πλανήτη, μιας και αποτελούν το 85% της συγκεκριμένης αγοράς. Στις περισσότερες χώρες, όπου και να κοιτάξεις, βλέπεις AirPods. Το τελευταίο καιρό, μάλιστα, έχω δει και αρκετό κόσμο στην Ελλάδα να τα χρησιμοποιεί. Ο βασικός λόγος που τα πάνε τόσο καλά είναι η ποιότητα ήχου τους, που δεν είναι άρτια όμως βρίσκεται σε πολύ καλά επίπεδα και κυρίως η ευκολία χρήσης τους. Το γεγονός ότι συνδέονται απευθείας όταν τα βγάλετε από τη θήκη και τα φορέσετε, πιστεύω πως έκανε τη διαφορά. Με αυτή την ευκαιρία, λοιπόν, είπα να σας δώσω 5 tips για να αξιοποιήσετε τα δικά σας AirPods με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Βιώνοντας τις βασικές Bluetooth ρυθμίσεις του iPhone, αν τα AirPods σας είναι συνδεδεμένα, τότε τα βλέπετε στη λίστα με τις υπόλοιπες Bluetooth συσκευές σας. Πατώντας το i που βρίσκεται δίπλα από το όνομά τους, εισέρχεστε στο βασικό μενού ρυθμίσεων των AirPods. Η πρώτη επιλογή είναι η αλλαγή του ονόματός τους. Έτσι δεν θα τα μπερδεύετε με τα άλλα AirPods που πιθανώς είναι κοντά σας. Αμέσως μετά, μπορούμε να καθορίσουμε πώς θα αλληλεπιδρούν στο διπλό άγγιγμα. Μπορούμε να διαχωρίσουμε το δεξιά από το αριστερό, έτσι ώστε το καθένα να είναι υπεύθυνο για άλλη λειτουργία. Και το διπλό άγγιγμα μας δίνει τη δυνατότητα να επιλέξουμε πρακτικά μεταξύ 4 επιλογών. Η πρώτη επιλογή είναι η Siri. Έτσι, με αυτό το gesture θα ενεργοποιείτε η Siri για να τη ρωτήσετε κάτι ή να δώσετε μια εντολή. Ό,τι κάνετε δηλαδή και όταν τη χρησιμοποιείτε με το κινητό σας. Η δεύτερη επιλογή είναι η αναπαραγωγή ή παύση. Με 2 δοχικά ελαφρά χτυπήματα ξεκινάει η μουσική ή σταματάει αν ήδη έπαιζε. Η ίδια λειτουργία δεν υποστηρίζεται μόνο στη μουσική, αλλά και σε άλλες εφαρμογές όπως το YouTube. Οι δύο επόμενες λειτουργίες είναι για την παράληψη του κομματιού που ακούτε, είτε για να πάτε στο επόμενο, είτε για να μεταβείτε στο προηγούμενο. Υπάρχει και μια πέμπτη που ενεργοποιεί το διπλό tab σε αυτό το ακουστικό. Φυσικά αυτές οι λειτουργίες είναι διαθέσιμες τόσο για το δεξί όσο και το αριστερό ακουστικό. Αμέσως μετά μπορούμε να ενεργοποιήσουμε την αυτόματη ανίχνευση αυτιού. Με αυτήν τη λειτουργία, κάθε φορά που θα φοράτε τα ακουστικά ή έστω ένα από αυτά, ο ήχος δεν θα αναπαράγεται πλέον από τα ηχεία της συσκευής, αλλά από τα AirPods. Επίσης, αν κάποιο από τα AirPods πέσει, που είναι κάτι πολύ δύσκολο, η μουσική που ακούγατε ή το βίντεο που βλέπετε θα σταματήσει αυτόματα. Αυτό βοηθά στο να μην τα χάσετε ή να μπορέσετε γρήγορα να σταματήσετε τον ήχο και να μιλήσετε με κάποιον. Η διάρκεια ζωής της μπαταρίας του κάθε ακουστικού είναι περίπου 5 ώρες συνεχόμενης χρήσης και μέσω της θήκης μπορείτε να τα φορτίσετε 5 φορές. Μπορείτε να δείτε το ποσοστό της μπαταρίας τους με 3 τρόπους. Κάθε φορά που ανοίγετε τη θήκη και βγάζετε τα AirPods, ένα pop-up εμφανίζεται στην οθόνη. Σε αυτό το παράθυρο φαίνεται η μπαταρία που μένει τόσο στα ίδια τα ακουστικά όσο και στη θήκη. Όταν τα έχετε βγάλει από τη θήκη, μάλιστα, σε αυτό το παράθυρο υπάρχουν τα ποσοστά μπαταρίας του κάθε ακουστικού ξεχωριστά σε περίπτωση που χρησιμοποιήσετε ένα από αυτά κάθε φορά. Ο επόμενος τρόπος είναι με την προσθήκη widget στην πλαϊνή στήλη του iPhone. Πηγαίνοντας στο τέλος αυτής, μπορούμε να δούμε την επιλογή επεξεργασία. Πατώντας αυτό, λοιπόν, εμφανίζεται μια λίστα με επιλογές είτε για την παραμετροποίηση των widget που ήδη έχετε, είτε για την προσθήκη νέων. Εμείς χρειάζεται να προσθέσουμε το widget μπαταρίες. Έτσι θα μας εμφανιστεί ένα πάνελ με τα ποσοστά μπαταρίας κάθε συνδεδεμένης συσκευής. Πρώτα μας λέει για το iPhone και μετά για κάθε AirPod ξεχωριστά, καθώς και για τη θήκη. Τέλος, πηγαίνοντας στο control center του κινητού σας και πατώντας πάνω στις μπλε γραμμές στην συντόμευση της μουσικής, βλέπετε όλες τις AirPlay enabled συσκευές σας. Όποιες από αυτές λειτουργούν με μπαταρία θα έχουν και το ποσοστό της από κάτω. Υπάρχουν δύο αρνητικά με αυτή την επιλογή. Πρώτον, λειτουργεί μόνο όταν τα AirPods βρίσκονται στα αυτιά μας και δεύτερον, εμφανίζει το ποσοστό μόνο των ακουστικών. Η τρίτη συμβουλή είναι ίσως και σημαντικότερη αφού θα μας βοηθήσει σε περίπτωση που χάσετε ένα από τα AirPods ή και τα δύο μαζί με τη θήκη. Είναι η Find My iPhone εφαρμογή που διαθέτει κάθε iPhone. Φυσικά δεν λειτουργεί μόνο για να βρεις το iPhone, αλλά οποιοδήποτε άλλη Apple συσκευή έχεις. Σε αυτή την εφαρμογή μπορεί να δεις τα AirPods πάνω στο χάρτη, ακόμα και να κάνεις αναπαραγωγή ήχου σε κάποια από τα AirPods αν το έχεις χάσει. Προσοχή όμως, μην τη δοκιμάσετε να ακούσετε αυτόν τον ήχο ενώ φοράτε τα ακουστικά, μιας και η έντασή του μπορεί να δημιουργήσει σοβαρό πρόβλημα στα αυτιά σας. Όλοι όσοι ερχόμαστε από τα κλασικά AirPods στα AirPods, τα αναλογικά χειριστήρια μας λείπουν. Μπορείς όμως να ελέγξεις τα AirPods μέσω της Siri, είτε λέγοντας το γνωστό Hey Siri, είτε προγραμματίζοντας το διπλό άγγιγμα σε κάποιο ακουστικό να ενεργοποιεί την Siri, όπως ακριβώς σας έδειξα νωρίτερα. Αν και δεν ξέρω κατά πόσο φυσιολογικό θα είναι αυτό να γίνει μέσα στον κόσμο. Hey Siri, play some music. Ακόμη σας δίνει τη δυνατότητα η Siri να ανακοινώνει μέσω των AirPods ποιος σας παίρνει τηλέφωνο. Μέσα στις ρυθμίσεις επιλέγοντας τηλέφωνο μπορούμε να δούμε τη λειτουργία ανακοίνωση κλήσεων και να επιλέξουμε ακουστικά μόνο ή ό,τι άλλο θέλετε εσείς. Η τελευταία συμβουλή είναι αυτή που εγώ αξιοποιώ περισσότερο. Έστω ότι χρησιμοποιείτε τα AirPods σας με το κινητό σας και θέλετε να τα συνδέσετε με το Mac σας. Το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να πάτε στις ρυθμίσεις του Mac και στις ρυθμίσεις του ήχου να επιλέξετε το εμφάνιση έντασης ήχου στη γραμμή μενού. Έτσι, κάθε φορά που φοράτε τα AirPods και πατάτε το εικονίδιο του ήχου στη γραμμή μενού, θα μπορείτε να συνδέσετε τα αμέσως στα AirPods σας. Αυτή η λειτουργία δουλεύει και με οποιοδήποτε άλλο Bluetooth headset. Αυτές ήταν λοιπόν οι συμβουλές μου για να αξιοποιήσετε πλήρως τα δικά σας AirPods. Κάντε like αν σας αρέσει το βίντεο και subscribe αν θέλετε να δείτε και τα μελλοντικά μου βίντεο. Υπάρχει επίσης ενεργή σελίδα στο Instagram για να ενημερώνεστε για κάθε νέο βίντεο και να βλέπετε stories με τα πλάσια σκήνια.